Καλημέρα από το Κέντρο Ευεξίας και Διασυντονισμού Βιβάμου. Στο σημερινό βίντεο το θέμα μας αφορά ένα εξαιρετικά σημαντικό πρόγραμμα για την αλλαγή της ζωής μας προς το καλύτερο, για την ενίσχυση της υγείας μας, το Evox. Η ηλεκτρονική φωνή είναι ένα πρόγραμμα ουσιαστικά επαναπροσδιορισμού των πεποιθήσεών μας, του τρόπου της σκέψης, της αντίληψής μας, εφόσον αυτοί οι τρόποι δεν μας βοηθούν και δυσχεραίνουν τη ζωή μας. Ουσιαστικά, πρόκειται για συνεδρίες που γίνονται με έναν πολύ εύκολο τρόπο και πολύ σύντομα. Πολλές φορές δεν χρειάζονται περισσότερες από 1, 2, 3, maximum 4 συνεδρίες. Έχω δει τους ανθρώπους να απαιτηθεί όταν υπάρχει κάτι πολύ ιδιαίτερο, όταν αποκαλύπτει πολλά πράγματα εσωτερικά που έχουν κρυφτεί στο υποσυνείδητο, με εξαιρετικά μεγάλη δύναμη που διαρκεί για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Πολύ απλά θέματα από φοβίες. Παραδείγματος χάρη, φοβόταν μια κοπέλα να οδηγήσει μόνη της στο αυτοκίνητο. Στρες, άγχος έντονο, δυσκολία στις σχέσεις, μέχρι ακόμα και κρίσεις πανικού σε άτομα με πολύ μεγάλο πρόβλημα, ακόμα και απόπειρα αυτοκτονίας. Με το Evox, λοιπόν, εάν αισθάνεστε ότι έχετε κολλήσει, είτε σωματικά, είτε συναισθηματικά, είτε ακόμα και πνευματικά, αυτό που πρέπει πολλές φορές να γίνει απλά είναι να αλλάξει η αντίληψη του τρόπου της ζωής σας. Με το συγκεκριμένο πρόγραμμα, εμείς ως κέντρο σας δίνουμε τη δυνατότητα να επαναπροσδιορίσετε τα μοτίβα που διαμορφώνουν ουσιαστικά τη ζωή σας, ώστε να έχετε μια ποιότητα. Το Evox σας βοηθάει να αλλάξετε την ιστορία σας. Ενδυναμώνει τη συναισθηματική υγεία και συμβάλλει στην αποκάλυψη πολλών πραγμάτων χωρίς απερευματική διαδικασία, εύκολα, γρήγορα και από μακριά. Δεν σημαίνει ότι κάνετε κάποια ανάλυση ψυχολογική, μιλάτε για το θέμα που σας απασχολεί, απλά επαναλαμβάνετε αρκετές φορές, ακολουθεί μουσική, κλείνετε τα μάτια, δίνεστε σε αυτό το στόχο και από εκεί πέρα τα πράγματα γίνονται σχεδόν μαγικά από μόνα τους. Αν θελήσει κάποιος βέβαια εκ των υστέρων να μάθει για ποιο λόγο είχε αυτά τα θέματα που τον απασχολούσαν, του δυσχέραναν τη ζωή, μπορεί φυσικά να δει κάποιον ψυχολόγο, αλλά σε κάθε περίπτωση, αν θέλει κάτι πολύ γρήγορο, να απαλλαγεί άμεσα και γρήγορα από πράγματα που τον βαραίνουν, το συγκεκριμένο πρόγραμμα Evox είναι η λύση. Αναλύει τα ενεργειακά μοτίβα στη φωνή, καθώς μιλάει ο άνθρωπος για το θέμα που τον απασχολεί, και βοηθά στην αποκάλυψη του συναισθηματικού στρες, το οποίο συνδέεται με τις βασικές πεποιθήσεις και τις εμπειρίες του. Έτσι, μπορεί να συνεχίσετε εκ των υστέρων να δίνετε θετικές αλλαγές που αφορούν σε κάθε μέρος της ζωής σας, όχι μόνο συναισθηματικά, αλλά και διανοητικά και στον τομέα των σχέσεων. Με αποτέλεσμα, περισσότερη ισορροπία βιώνεται, περισσότερη αυτοπεποίθηση, περισσότερη σαφήνεια σε ό,τι αφορά πραγματικά τα όσα έχουν σημασία στη ζωή μας. Βοηθάει το Evox στον εντοπισμό και την απελευθέρωση λοιπόν περιοριστικών συναισθηματικών μοτίβων που μπορεί να επηρεάσουν την ευεξία σας, τις σχέσεις σας και τη λήψη των αποφάσεων. Μέσω της φωνητικής χαρτογράφησης και του perception reframing, επαναπροσδιορισμού αντιλήψεων, αποκτάτε αυτοπεποίθηση και μεγαλύτερη συναισθηματική ανθεκτικότητα. Κάτι άλλο επίσης που πάει στο θετικό, δηλαδή δεν χρειάζεται να έχετε κάτι αρνητικό που σας βαραίνει, αλλά θέλετε να ενισχύσετε κάτι θετικό, παραδείγματος χάρη. Θέλετε να ενισχύσετε τη στάση σας στην εργασία, ή κάποιος ετοιμάζεται να δώσει εξετάσεις και θέλει να ενισχύσει την προσοχή του, τον εστιασμό του. Και αυτά επίσης βοηθούνται αποτελεσματικά με το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Και το σημαντικότερο, γίνεται απομακρυσμένα. Η συνεδρία δεν χρειάζεται να έρθετε στο γραφείο. Γίνονται όλα ηλεκτρονικά, αρκεί να έχετε ένα πρόγραμμα Windows, τον υπολογιστή σας Windows, να έχετε το χεράκι, ένα συγκεκριμένο αξεσουάρ που αγοράζει ο καθένας από την εταιρεία, και τέλος την σύνδεση με το ίντερνετ. Από εκεί και πέρα τα πράγματα λειτουργούν πανεύκολα και πολύ γρήγορα και άμεσα. Αν λοιπόν αποφασίσετε να κάνετε κάτι τέτοιο, θα έλεγα ότι ήταν πολύ σημαντικό, είτε θετικά ή αρνητικά, να ενισχύσετε οποιοδήποτε πλευρά της ζωής σας. Μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας στο vivamus.gr, μπορείτε να δείτε πολλές πληροφορίες για το συγκεκριμένο πρόγραμμα, στο Facebook Vivamus και κυρίως στο WhatsApp, τηλέφωνο 6980 6676 55. Μην ξεχνάτε, είναι πολύ σημαντικό να κάνουμε τις καλύτερες επιλογές στη ζωή μας, γιατί έχει αξία και μετράει κάθε στιγμή. Να είστε καλά, είμαστε εδώ για εσάς. Καλή συνέχεια.